Ένα τέταρτο πριν από τις 11 στον Στίγμα, Γρηγόρης Μπάστας, Σπύρος Λιβέρης, όπως είχαμε προαναγγείλει λίγο πριν. Έχουμε μαζί μας τον πρώην Υπουργό Κοινωνικής Ασφάλισης, τον κύριο Δημήτρη Στρατούλη, μέλος της Πολιτικής Γραμματείας της Λαϊκής Ενότητας, ναι, ο οποίος επισκέφθηκε σήμερα το πρωί το σταθμό μαζί με τον κύριο Νίκο Ποταμίτη, τον συντονιστή της ΛΑΕ στην Ζάκυνθο. Καλημέρα, κύριε Στρατούλη. Γεια και χαρά σας και στους δύο. Καλημέρα. Και στους ακροατές σας, πρώτα απ' όλα. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα φαινόμενο, έτσι, πρωτοφανές για τα ελληνικά δεδομένα. Αφήσατε λοιπόν εσείς την καρέκλα σας, την καρέκλα της εξουσίας, ένα πολύ καλό μισθό, ειδικά για τα δεδομένα της εποχής, για να μείνετε συνεπείς στις ιδέες σας. Αυτό δηλαδή είναι ένα πραγματικά φαινόμενο για τα ελληνικά δεδομένα. Μα δεν νομίζω να έχει ξαναγίνει. Ναι, δεν έχει ξαναγίνει σε τόσο μαζική κλίμακα. Ναι. Δηλαδή είναι πρωτοφανές ιστορικά ότι 43 βουλευτές του τότε ΣΥΡΙΖΑ, του τότε ενιαίου ΣΥΡΙΖΑ, μεταξύ των οποίων 6 ενεργοί υπουργοί, καταψήφισαν την κεντρική πολιτική επιλογή της κυβέρνησης, που ήταν η υπογραφή του Τρίτου Μνημονίου. Και αναφέρουμε στις 14 Αυγούστου του 2015, όταν ήρθε για ψήφιση η συμφωνία του Πρωθυπουργού, η οποία είχε αποτυπωθεί πλέον σε κείμενο νομικό στο Τρίτο Μνημόνιο, που υπήρξε διαφωνία των 43 βουλευτών. Και η κυβέρνηση, σας προλαβαίνω το ερώτημα, θα με ρωτούσατε, κύριε Στρατούλη, και πώς δεν έπεσε η κυβέρνηση, αφού ήταν 150 τόσοι, μείον εσείς που καταψηφίσατε με έναν 108 βουλευτές. Πώς δεν έπεσε η κυβέρνηση? Η κυβέρνηση δεν έπεσε διότι τη στήριξαν τα κόμματα της τότε μνημονιακής και σημερινής βέβαια μνημονιακής αντιπολίτευσης, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ και το Ποτάμι. Με αποτέλεσμα το Τρίτο Μνημόνιο, παρότι 43 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ το καταψήφισαν, να ψηφιστεί από 222 βουλευτές, δηλαδή είχαμε και ρεκόρ διαφωνίας κυβερνητικού κόμματος. 43 βουλευτές δεν έχει ξαναυπάρξει στην ιστορία της χώρας μας να διαφωνούν με την κεντρική πολιτική επιλογή της κυβέρνησης. Είχαμε ταυτόχρονα, λόγω στήριξης των άλλων κομμάτων στην κυβέρνηση, και ρεκόρ θετικών ψήφων σε μνημόνιο. Που μνημόνιο στη χώρα μας δεν έχει πάρει ποτέ 222 ψήφους. Βλέποντας τα πράγματα τώρα, σήμερα, από μία απόσταση, μήπως τελικά κάνατε λάθος αν μένατε στην εξουσία, όπως έκανε ο Πρωθυπουργός και τα περισσότερα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ? Θα μπορούσατε να ρίξετε τον καπιταλισμό εκ των έσω? Κοιτάξτε, όχι, θέλω να απαντήσω ευθέως, γιατί αυτό το ερώτημα που μου κάνατε μου το κάνει και πάρα πολλοί κόσμος στο δρόμο. Με σταματάει και μου λέει, κύριε Στρατούλη, γιατί δεν μείνατε υπουργός Κοινωνικής Ασφάλισης? Εσείς ήσταν ο μόνος υπουργός που δεν κάνατε ούτε ένα λεπτό μείωση συντάξεων τα τελευταία 30 χρόνια. Περάσατε πολλές νομοθετικές ρυθμίσεις, λύσατε προβλήματα αυτό το εξάμηνο που ήσασταν στο Υπουργείο που εκκρεμούσαν δεκαετίες. Γιατί δεν έμεινες να προστατεύσεις και εσύ και οι σύντροφοί σου αυτόν τον κόσμο? Τους απαντώ ευθέως ότι δεν υπήρχε περίπτωση να προστατεύσουμε κανέναν. Και τους απαντάω το ίδιο που είχα πει και προσωπικά στον Πρωθυπουργό, και εγώ, αλλά και οι σύντροφοί μου, είτε μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο, είτε μέσα στην κοινοβουλευτική ομάδα, είτε ο Νίκος και οι άλλοι σύντροφοι εδώ στα πλαίσια του κόμματος, ότι τα μνημόνια, όταν τα ψηφίζεις και τα εγκρίνεις, είτε τα εφαρμόζεις είτε τα καταργείς. Δεν υπάρχει ενδιάμεσος δρόμος. Δηλαδή, το να λες παραμένω με ψηφισμένο μνημόνιο, με υποχρέωση της χώρας να εφαρμόσει εφαρμοστικούς νόμους που θα υλοποιούν αυτό το μνημόνιο και θα κόβουν μισθούς, συντάξεις, θα ξεπουλάνε δημόσια περιουσία, θα διαλύουν εργασιακές σχέσεις κλπ. Να μείνεις στην κυβέρνηση και να λες ότι εγώ θα προσπαθήσω να το εφαρμόσω πιο ομαλά, πιο μαλακά, να εφαρμόσω ένα παράλληλο κοινωνικό πρόγραμμα, να ανακουφίζω, να εφαρμόζω αντίμετρα κλπ. Είναι μια μεγάλη απάτη. Όχι αυταπάτη δική σου, απάτη προς τον ελληνικό λαό. Και σας το λέω αυτό για τον εξής λόγο. Διότι όταν έχεις ψηφίσει μνημόνιο, αμέσως μετά έχεις το μαρτύριο της δόσης. Αυτό δεν ζούμε κάθε φορά, και εσείς σαν δημοσιογράφοι, ναι, και εγώ σαν πολιτικός και ο ελληνικός λαός. Το μαρτύριο της δόσης. Για να σου δώσουν την επόμενη δόση του δανείου, θα σου ζητάνε μια σειρά προαπαιτούμενα. Και τα βασικά προαπαιτούμενα έχουν να κάνουν με αυτό που υπέγραψες ως μνημόνιο, στη συγκεκριμένη περίπτωση η ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ το τρίτο μνημόνιο και πριν λίγες μέρες και το τέταρτο μνημόνιο, και ακόμα περισσότερα μέτρα. Διότι κάθε αξιολόγηση που γίνεται για να δώσουν την επόμενη δόση δεν έχει μόνο την υλοποίηση των προαπαιτουμένων για όσα έχεις υπογράψει μέχρι τώρα, αλλά σου ζητούν και μέτρα. Και είδατε το τελευταίο παράδειγμα, ότι για να κλείσουν τη δεύτερη αξιολόγηση ζήτησαν και δυστυχώς πήραν από την κυβέρνηση και μέτρα για μετά τη λήξη του μνημονίου. Για το 19, το 20, μειώσει συντάξεων, αύξηση φορολογίας με τη μείωση του αφορολόγητου και μια σειρά κακά πράγματα. Επομένως δεν υπήρχε τέτοιος δρόμος. Και όσο μου αφορά προσωπικά,
και εμένα και τον Παναγιώτο Λαφαζάνη και τους άλλους υπουργούς και βουλευτές και τον Νίκο τον Ποταμίτη και τους άλλους υποψηφιούς μας εδώ, τον Δημήτρη τον Πέτα, όλους τους συντρόφους μας, δεν υπήρχε περίπτωση και να μας κρεμάγανε στο Σύνταγμα ή τους ντόπιους στην πλατεία του Διονύσιου Σολομού ανάποδα, δεν υπήρχε περίπτωση να ψηφίσουμε και να στηρίξουμε μνημονιακές πολιτικές, ενώ είχαμε δεσμευτεί στον ελληνικό λαό ότι θα τις καταργήσουμε. Θα μιλήσουμε για το τι συνέβη στο τελευταίο Eurogroup και ποιες είναι οι προοπτικές της χώρας στη συνέχεια. Ωστόσο, θα ήθελα να μείνω λίγο σε εκείνη την περίοδο, κάνοντας την εξής ερώτηση, η οποία προκύπτει από μια συνέντευξη που είχε δώσει πριν από λίγο καιρό ο κύριος Λαφαζάνης. Είχε πει για την πρώτη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ότι γενικώς δεν υπήρχε σχέδιο, διαβάζω κομμάτι των δηλώσεών του, δεν υπήρχε σχέδιο από την κυβέρνηση τότε, σχέδιο για τίποτα. Εδώ δεν υπήρχε σχέδιο για την πορεία των διαπραγματεύσεων. Και αναρωτιέται κανείς, ειδικά εσείς, ενώ τα πρόσωπα που απαρτίζουν την ΛΑΕ σήμερα, που ήσασταν θειασότες της εξόδου από το ευρώ, δεν φέρετε ευθύνη για την ανυπαρξία σχεδίου? Κοιτάξτε, σχέδιο υπήρχε το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Απλά η αριστερή πτέρυγα τότε του κόμματος, η λεγόμενη τότε αριστερή πλατφόρμα που λειτουργούσε στα πλαίσια του ΣΥΡΙΖΑ, είχε πει από την αρχή ότι για να εφαρμοστεί το σχέδιο της Θεσσαλονίκης θα απαιτούνταν ρήξη με τους δανειστές. Και εμείς από την πρώτη στιγμή που είμαστε και πριν αναλάβουμε τη διακυβέρνηση της χώρας, είχαμε ζητήσει να προετοιμαστεί από το κόμμα, από το ΣΥΡΙΖΑ, σαν κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ένα σχέδιο Β, δηλαδή μια εναλλακτική λύση, ώστε η χώρα να μην εξαρτιέται από τα δάνεια, από την χρηματοδότηση των δανειστών. Είχαμε προσδιορίσει αυτή τη λύση ότι ήταν η έξοδος από την Ευρωζώνη και η έκδοση εθνικού νομίσματος και είχαμε ζητήσει σχετική προετοιμασία. Ο ΣΥΡΙΖΑ ως αξιωματική αντιπολίτευση, παρότι δεν το απέκλειε, γιατί θυμάστε είχε πει ο Τσίπρας ότι δεν είναι φετίχ το ευρώ σε κάποια στιγμή, ή η απόφαση του συνεδρίου του 2013 έλεγε όχι πάση θυσία στο ευρώ, παρότι δεν το απέκλειε τη ρήξη με τους δανειστές, δεν είχε κάνει δομημένα σαν κόμμα ένα συγκεκριμένο σχέδιο πάνω σε αυτό. Πίστευε η ηγεσία του ότι με μια πιο αποφασιστική διαπραγμάτευση με τους δανειστές θα είχε μια πιο αξιοπρεπή συμφωνία. Αυτό ήταν το κορυφαίο λάθος. Συγγνώμη, αλλά όταν λέμε ηγεσία, δεν συμπεριλαμβάνεται, ας πούμε, ο Στρατούλης σε αυτή την ηγεσία, δεν συμπεριλαμβάνεται ο Λαφαζάνης? Εμείς λοιπόν παρόλα αυτά, παρότι η ηγεσία δεν είχε ένα τέτοιο σχέδιο, είχαμε απευθυνθεί τότε η αριστερή πλατφόρμα στον Κώστα το Λαπαβίτσα και σε οικονομολόγους από έγκυρους από την Γερμανία και τη Γαλλία που είχαν συμμετάσχει σε αντίστοιχη δουλειά που είχε γίνει στις χώρες τους για σχέδιο Β, στην περίπτωση που η χώρα τους θα έβγαινε από το ευρώ ή που το ευρώ θα κατέρεε και θέλαν ένα σχέδιο επιβίωσης για τις χώρες τους. Είχαμε απευθυνθεί ως αριστερή πλατφόρμα, είχε γίνει ένα σχέδιο το οποίο το είχαμε καταθέσει και στο ΣΥΡΙΖΑ και στον Πρωθυπουργό, είχε γίνει παρουσίαση κλπ. Εμείς ήμασταν έτοιμοι. Το βασικό όμως ήταν ότι έπρεπε να ήταν, και το είχαμε προτείνει στο κόμμα μας τότε που ήταν αξιωματική αντιπολίτευση. Το βασικό όμως ήταν να είναι σχέδιο ΣΥΡΙΖΑ και όχι σχέδιο της αριστερής πλατφόρμας. Από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε και οι υπουργοί, οι 5 υπουργοί οι οποίοι προέρχονταν από την αριστερή πλατφόρμα, αλλά και οι βουλευτές μας μέσα στην κοινοβουλευτική ομάδα και τα στελέχη μας, επισήμαναν 2 πράγματα. Το εξάμηνο που ήμασταν κυβέρνηση, ότι για να έχουμε μια αποτελεσματική διαπραγματευτική τακτική χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε 2 εργαλεία. Και πιέζαμε πολύ σε αυτή την κατεύθυνση. Εργαλείο πρώτο. Εφόσον με την συμφωνία του Eurogroup το Φλεβάρι, τις 20 Φλεβάρι, ένα μήνα που ήταν η κυβέρνηση, δεν δόθηκαν χρήματα στην Ελλάδα, αλλά μια παράταση των διαπραγματεύσεων, αφού δεν δώσαν χρήματα οι δανειστές, που τα χρήματα τα δίνουν να αποπληρώνουμε τις δόσεις τους κατά 95-99%, δεν θα έπρεπε κι εμείς να συνεχίζουμε να αποπληρώνουμε το δημόσιο χρέος. Μέχρι να τελειώσουν οι διαπραγματεύσεις, σε πρώτη φάση θα έπρεπε να διακόψουμε την αποπληρωμή. Οι διαπραγματεύσεις θα συνεχίζονταν και ανάλογα με το αποτέλεσμα η χώρα θα αποφάσιζε αν θα συνεχίσει να αποπληρώνει ή αν θα αμφισβητούσε συνολικά το δημόσιο χρέος της χώρας. Άρα έπρεπε, αφού σταματήσαν τη χρηματοδότηση, να υπάρχει και διακοπή αποπληρωμής. Ώστε τα όποια χρήματα συγκεντρώσαμε εκείνη την περίοδο, περίπου 8 δις, δεν θα έπρεπε να στραγγιστούν τα δημόσια ταμεία για να πάρουμε τα 8 δις να τα δώσουμε στους δανειστές και την κρίσιμη ώρα μετά το δημοψήφισμα η Ελλάδα να έχει πιστωτική, να κλείσουν την κάνουλα στις τράπεζες και η Ελλάδα να μην μπορεί να έχει εκείνη τη στιγμή τους αναγκαίους χρηματοοικονομικούς πόρους. Ήταν το ένα. Διαπραγματευτικό χαρτί και ταυτόχρονα πολιτικό. Δυστυχώς δεν το ακολούθησε και ήταν ένα εγκληματικό λάθος. Το δεύτερο που είχαμε πει ήταν
ότι πια αφού ήμασταν κυβέρνηση, είχαμε πλέον τις τεχνοκρατικές δυνατότητες και τις πολιτικές, αξιοποιώντας και υπηρεσίες της Τράπεζας της Ελλάδας και κυρίως το Γενικό Λογιστήριο του κράτους, αλλά και τεχνοκράτες του Υπουργείου Οικονομίας και Οικονομικών, να διαμορφώσουμε πλέον ένα πολύ συγκροτημένο σχέδιο Β, στην περίπτωση που γινόταν σύγκρουση με τους δανειστές, να βγάλουμε τη χώρα από το ευρώ, να πάμε στο εθνικό νόμισμα και να ενημερώσουμε τον ελληνικό λαό για αυτό. Όχι ενημέρωτο, να τον ενημερώσουμε. Θεωρούσαμε ότι αυτό ήταν ένα πυρηνικό όπλο διαπραγματευτικό της Ελλάδας για να μην αναγκαστεί η κυβέρνηση να υποχωρήσει σε τρίτο μνημόνιο. Δυστυχώς, επισήμως, και το ξέρετε πολύ καλά, δεν υιοθέτησε αυτή την τακτική ο Πρωθυπουργός και η ηγετική ομάδα της κυβέρνησης. Αυτό τον οδήγησε τον Πρωθυπουργό στην ταπεινωτική συνθηκολόγηση. Από αυτό που μου λέτε, ότι ουδέποτε τα σημερινά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ πίστεψαν αυτή την πρόταση της εναλλακτικής, της ρήξης. Ναι, η αλήθεια από τότε που ήσασταν στην αντιπολίτευση. Η αλήθεια ήταν ότι η τάση τους, η αλήθεια ήταν ότι πιστεύαν ή θέλαν ή είχαν πολιτική θέση ότι όποια συμφωνία θα την κάνουν χωρίς να διακινδυνεύσουν τη θέση της Ελλάδας στο ευρώ. Ενώ δηλαδή τα επίσημα κείμενα και οι θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ έλεγαν ότι καμία θυσία για το ευρώ, ουσιαστικά είχαν αποδεχτεί μέσα τους ότι θα κάνουν κάθε θυσία προκειμένου να κρατήσουν τη χώρα μέσα στο ευρώ. Κύριε Υπουργέ, σε ό,τι αφορά εκείνο το περίφημο δημοψήφισμα που είχε γίνει, γιατί έχουν ακουστεί πάρα πολλά. Περίφημο, ιστορικό. Γιατί έχουν υποθεί και έχουν γραφτεί πάρα πολλά. Υπάρχει μια τεράστια συνωμοσιολογία γύρω από αυτό το δημοψήφισμα. Για ποιο λόγο έγινε και τι τελικά προέκυψε, και ενώ επικράτησε το όχι με ένα ποσοστό άνω το 60%, τελικά είδαμε να εφαρμόζεται το ναι? Ναι, αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα. Εκεί διαβήκε το Ρουβίκονο, όπως λέμε, αυτή η κυβέρνηση, που από αντιμνημονιακή μετατράπηκε σε μνημονιακή και μας ανάγκασε και εμάς να διαχωρίσουμε με πολύ μεγάλη πολιτική, προγραμματική και αξιακή καθαρότητα τη θέση μας και να φύγουμε και από την κυβέρνηση και από την κοινοβουλευτική ομάδα και από το κόμμα και να συγκροτήσουμε την λαϊκή ενότητα. Αυτό ήταν ο Ρουβίκονας, διότι ένα υπερήφανο όχι του ελληνικού λαού κατά 62% και μάλιστα κόντρα σε θεούς και δαίμονες, σε όλο το ευρωπαϊκό, το διεθνές και το ελληνικό οικονομικό και πολιτικό κατεστημένο. Θυμάστε τι έλεγαν, ότι το όχι στο δημοψήφισμα είναι η απόλυτη καταστροφή, θα πεινάσετε, δεν θα έχετε να φάτε, δεν θα έχουμε φάρμακα. Αλλά ο ελληνικός λαός έδωσε την απάντησή του με 62%. Αυτό το περήφανο όχι του ελληνικού λαού μετατράπηκε σε ταπεινωτικό ναι. Αυτό ήταν η ήττα, η συνθηκολόγηση της κυβέρνησης, και η βασική αιτία, κατά τη γνώμη μου, ζώντας τα πράγματα και από τα μέσα, ήταν η επιμονή να κρατηθεί η κυβέρνηση στην κυβερνητική εξουσία. Αυτό ήταν. Ίσως έχοντας τις αυταπάτες ότι θα μπορούσαν να στρογγυλέψουν ή να κάνουν πιο μαλακή την εφαρμογή των μνημονίων, ίσως είχαν διάφορες αυταπάτες επί του συγκεκριμένου ζητήματος. Αλλά η ουσία είναι ότι με βασικό κριτήριο να κρατηθούν στην κυβερνητική εξουσία, έκαναν μια υποχώρηση και μια συνθηκολόγηση η οποία είναι καταστροφική για τον λαό μας, καταστροφική για την νεολαία μας, γιατί είδατε τώρα ότι συμφώνησαν να συνεχίσουν ουσιαστικά τα μνημόνια και τη λιτότητα μέχρι το 2060 και καταστροφική και για την αριστερά. Και για την Ελλάδα, όπου στο όνομα της αριστεράς, σύμφωνα με την κυβέρνηση, παίρνονται μέτρα που δεν έχουν καμία σχέση με την αριστερά. Καμία σχέση. Το ομολογούν και ήδη, βέβαια. Η αριστερά και στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, οι λαοί την έχουν ταυτίσει με την έννοια της ανυπακοής στα μεγάλα οικονομικά και πολιτικά συμφέροντα, της αντίστασης, της ανιδιοτέλειας. Χάσαν τη ζωή τους εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι για μια καλύτερη κοινωνία. Είναι συκοφάντηση και της ίδιας της αριστεράς, η οποία επηρεάζει και την αριστερά στην Ελλάδα, τις ιδέες της, το πρόσωπό της, τη συκοφαντούν στην κυριολεξία στα μάτια και στη συνείδηση του λαού, αλλά και στην Ευρώπη. Δεν είναι τυχαίο με τους Ποντέμος πώς έχασαν τις εκλογές ενώ ήταν καβάλα σας προάλογο, ή δεν είναι τυχαίο ότι ο Μελανσόν, που πήρε κοντά στο 20% και για λίγους ψήφους δεν μπήκε στο δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών, δηλαδή η αριστερά της Γαλλίας, το πρώτο που έκανε όταν ξεκίνησε τον προεκλογικό αγώνα είναι ότι αποκήρυξε τον Τσίπρα, λέγοντας ότι εγώ δεν είμαι σαν τον Τσίπρα να με εκβιάζουν 17 ώρες, γιατί δεν θα αποδεχόμουν να μείνω εκεί να με εκβιάζουν. Ήταν πάρα πολύ μεγάλη ζημιά, δυστυχώς. Και ζημιά είναι μεγαλύτερη και για το κίνημα και για τους κοινωνικούς αγώνες. Το γεγονός ότι δεν κουνιέται σχεδόν φύλλο σήμερα και περνάνε σχεδόν αυρόχης ποσοί. Εντάξει, γίνονται αντιστάσεις, δεν θέλω να υποτιμήσω τίποτα, αλλά δεν έχουν
το μεγαλείο, τη μαζικότητα και τη μαχητικότητα που είχαν οι αγώνες, οι αντιμνημονιακοί το 11 και το 12, το ξέρετε καλά, και από τη Ζάκυνθο και από παντού. Έχει να κάνει με το ότι τα μέτρα αυτά τα εφαρμόζει μια κυβέρνηση στην οποία τον πρώτο ρόλο τον παίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί δημιουργούν μια ητοπάθεια, μια μυρολατρεία στον ελληνικό λαό και στην νεολαία, ότι δεν γίνεται τίποτα. Να, αφού και ο Τσίπρας κάνει τα ίδια που έκαναν οι προηγούμενοι, δεν μπορεί κανείς, δεν υπάρχει εναλλακτική λύση, δεν υπάρχει άλλος δρόμος, ότι τα μνημόνια είναι μια κανονικότητα στη χώρα μας. Αυτό είναι η μεγαλύτερη ζημιά που έχει κάνει η υποχώρηση. Δηλαδή η αμαύρωση, η συκοφάντηση των ιδεών και των αξιών της αριστεράς, και δεύτερο, το κλείσιμο του λαού και της νεολαίας μέσα στα σπίτια τους και η αποχή από κάθε κοινωνική και κινηματική δραστηριότητα. Λέτε όλο αυτό να αποτελεί έναν σχεδιασμό σε κεντρικό επίπεδο, έναν ευρωπαϊκό σχεδιασμό, ένα σχεδιασμό του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, προκειμένου να χρησιμοποιήσουν αυτή την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ για να περάσουν τις πολιτικές που σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε να περάσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Ναι, αφού πω ότι ξέχασα να πω ότι στη Ζάκυνθο ήταν 67% το ποσοστό του όχι, ναι. Ήταν από τα μεγαλύτερα στην Ελλάδα. Βέβαια τα Ιόνια νησιά και η Ζάκυνθος, πάντα όσοι κατοικούν τα νησιά σας έχουν ένα αντιστασιακό πνεύμα διαχρονικό, το οποίο είχε καταγραφεί από τους αγώνες για την εθνική ανεξαρτησία, την ένωση των Ιωνίων νήσων με την Ελλάδα, ταυτόχρονα με μια ιδιαίτερη διατήρηση και καλλιέργεια του πολιτισμού και της τέχνης και των γραμμάτων στα νησιά σας. Είναι χαρακτηριστικό, και επόμενο ήταν τα νησιά σας και η Ζάκυνθος να δώσει 67%. Μάλιστα. Απαντήστε μου σε αυτό, αν θέλετε, που σας ρώτησα. Αν πραγματικά όλο αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι ρητορική ερώτηση. Η Ελλάδα χρησιμοποιείται σαν πειραματόζωο αυτή τη στιγμή, και για να εφαρμόζονται αυτές οι πολιτικές, αλλά και για τη συκοφάντηση των ιδεών της αριστεράς. Δεν είναι τυχαίο. Επιμένω στην Ισπανία και στους Ποντέμους, που είχαν αναπτύξει μια μεγάλη δυναμική, ότι ο Ραχόι, ο δεξιός πρωθυπουργός, προκειμένου να ξανακερδίσει τις εκλογές, κούναγε στην τηλεόραση, θα το θυμάστε, το τρίτο μνημόνιο του Τσίπρα. Δείτε τι έγινε στην Ελλάδα. Δείτε τι έγινε στην Ελλάδα. Και ότι η Ισπανία δεν θα γίνει Ελλάδα. Και το κουνούσε αυτό για να αντιπαρατεθεί στην αριστερά της Ισπανίας. Τώρα, βέβαια, αυτά τα πράγματα δεν είναι αριστερά. Ένας κόσμος ολόκληρος μπορεί να το καταλάβει, διότι η σημερινή κυβέρνηση μπορεί να θέλει να προσδιορίζεται ως αριστερή. Πρώτο, δεν είναι, γιατί συμμετέχει μέσα και ένα κόμμα που δεν είναι καν της μαλακής δεξιάς. Συμμετέχουν μέσα οι ΑΝΕΛ, αλλά κατά δεύτερο λόγο το τι είσαι, το τι κυβέρνηση είσαι, δεν είναι πώς αυτό προσδιορίζεις, αλλά το τι πολιτικές εφαρμόζεις. Οι πολιτικές είναι σκληρές νεοφιλελεύθερες πολιτικές, οι πολιτικές είναι σκληρές δεξιές πολιτικές, οι πολιτικές είναι, όπως είπα και σε ένα άλλο μέσο ενημέρωσης πριν, εδώ τηλεοπτικό της Ζακύνθου, καραδεξιές πολιτικές, και αυτές σε χαρακτηρίζουν, και έτσι μένει στη συνείδηση του λαού ό,τι και αν λέει ο Πρωθυπουργός και οι σημερινοί υπουργοί. Να μιλήσουμε για το σήμερα, λοιπόν. Συμβαίνουν εντυπωσιακά πράγματα. Καταρχήν, έχουμε την δέσμευση της δημόσιας περιουσίας για περίπου 99 χρόνια. Αποφασίσαμε πρόσφατα την παράταση των μνημονίων, λένε κάποιοι, μέχρι το 2060. Το είπατε και εσείς. Δόθηκε και το αεροδρόμιο της Ζακύνθου στα πλαίσια αυτά. Οι ιδιωτικοποιήσεις που δυσκολευόταν η προηγούμενη κυβέρνηση. Για ένα κομμάτι ψωμί, όπως λέει ο Νίκος, όπου τα μύτης που είναι δίπλα μου, αλλά όχι μόνο για ένα κομμάτι ψωμί. Λένε ότι το έδωσαν στα πλαίσια της ιδιωτικοποίησης, αλλά ουσιαστικά άλλαξε η ιδιοκτησία και ο έλεγχος. Ενώ ήταν στο ελληνικό δημόσιο, είναι ουσιαστικά στο γερμανικό δημόσιο, διότι η Fraport κατά κύριο λόγο είναι του δημοσίου συμφέροντος. Βέβαια, όλοι λένε. Η γερμανική Fraport. Και αυτό αποτυπώνεται και στις δημοσκοπήσεις, ότι δεν πήραμε τελικά αυτό που θέλαμε. Το ιερό δυσκοπότηρο που ήταν η συζήτηση, όχι η συζήτηση, η ρύθμιση του χρέους. Συμφωνία για το χρέος. Δεν δόθηκε ποτέ στη χώρα μας. Έχετε δίκιο. Και έλεγα και πριν σε μια κουβέντα ότι μια κυβέρνηση θα την κρίνεις από μια συμφωνία που έκανε σε ένα διεθνή οργανισμό ή σε ένα διεθνές φόρουμ, όπως είναι το Eurogroup, με βάση με τι στόχους πήγε εκεί και πώς βγήκε από εκεί. Βέβαια, μπορεί, συγγνώμη που σε διακόπτω, να πει κάποιος, είχαμε σηκώσει τον πύχη πάρα πολύ ψηλά για να πάρουμε αυτό που θέλαμε με. Θα σας πω τώρα. Το μέγιστο δυνατό. Αέρα κοπανιστό πήραν. Μην ακούτε τι λένε. Αέρα κοπανιστό πήραν. Κοιτάξτε, είχαν τρεις στόχους. Ο πρώτος στόχος ήταν ότι δεν θα φορτώσουν τον ελληνικό λαό με νέα μέτρα. Δεν τον πέτυχαν αυτό το στόχο. Διότι και νέα μέτρα τον φόρτωσαν από το 19 και το 20 με νέες μειώσεις κύριων και επικουρικών. Δεσμεύοντας και τις επόμενες κυβερνήσεις. Θα σας πω για τις επόμενες και μέτρα για την αύξηση της φορολογίας με τη μείωση του αφορολόγητου από τα 8.600 στα 5.600 που επιβαρύνουν τα φτωχά λαϊκά στρώματα, και νέο ξεπούλημα δημόσιας περιουσίας με την κορονίδα
του δημόσιου τομέα μας, στρατηγική σημασία σε επιχείρηση που είναι η ΔΕΗ, και νέα χειροτέρευση των εργασιακών σχέσεων και νέα απελευθέρωση των απολύσεων, γιατί έφυγε πια η άδεια του Υπουργού Εργασίας, η οποία απαιτούνταν να γίνουν ομαδικές απολύσεις. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι και το άλλο που είπατε, ότι δέσμευσαν όχι μόνο επόμενες κυβερνήσεις, 2 επόμενες γενιές με μέτρα για τα 43 επόμενα χρόνια. Δηλαδή με πρωτογενή πλεονάσματα 2% από το 2022 μέχρι το 2060, αιματοβεμένα πλεονάσματα, τα οποία ξέρετε προέρχονται πάντα είτε από αύξηση φορολογίας, είτε από μείωση των δημόσιων δαπανών, είτε από μείωση των συντάξεων. Επομένως, όχι απλά δεν τον πέτυχαν τον πρώτο στόχο, αλλά επιβάλλουν περισσότερο τον ελληνικό λαό. Ο δεύτερος στόχος ήταν αυτός που είπατε, να πάρουν τα λεγόμενα μεσοπρόθεσμα μέτρα για την ελάφρυνση του χρέους. Αέρα κοπανιστό πήραν, και μάλιστα με τη συμφωνία τους ότι μόλις τελειώσει το μνημόνιο μετά τον Αύγουστο του 2018, εάν χρειαστεί, με τη φράση εάν χρειαστεί, που γι' αυτό επιμένω για αέρα κοπανιστό. Και το τρίτο το οποίο ήθελαν ήταν η Ελλάδα να μπει στην ποσοτική χαλάρωση, δηλαδή να αγοράζει ομόλογα του ελληνικού δημοσίου Ντράγκη, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ώστε να δημιουργηθεί το κλίμα στις διεθνείς αγορές για να μπορέσει να βγει η Ελλάδα στις αγορές και να μην έχει ανάγκη στα δάνεια των δανειστών και τα μνημόνια τα οποία συνοδεύουν αυτά τα μνημόνια. Πέτυχε τίποτα από τα τρία? Και δεν πέτυχε και επιβάρυνε μέχρι το 2060 τον ελληνικό λαό, την νεολαία, τη χώρα μας με νέα επώδυνα μέτρα. Επομένως, δεν είναι ούτε για γραβάτα που ο Πρωθυπουργός θα φορέσει, εξάλλου γι' αυτό δεν τη φόρεσε, δεν πέτυχε το στόχο του, αλλά ούτε για παπηγιόν, ούτε για γραβάτα σαν αυτή την άθλια που έκανε στο Twitter ο κύριος Καμένος. Είναι βρόχος, είναι θηλιά η απόφαση του Γιώργου. Είναι νέα θηλιά που σφίγγει ακόμα περισσότερο το λαιμό του λαού, της νεολαίας και της χώρας. Άρα, και έτσι την αντιμετωπίζουμε εμείς. Τι προτείνει η ΛΑΕ για να μπορέσουμε να βγάλουμε τη θηλιά από το λαιμό μας? Ναι, για να βγει αυτή η θηλιά και για να μπει ένα τέλος στα μνημόνια και στη λιτότητα, χρειάζεται μια άλλη διαφορετική πολιτική από τα μνημόνια. Μια διαφορετική πολιτική που θα είναι συγκρουσιακή και ανατρεπτική στα μνημόνια και στις δυνάμεις της πολιτικές που τα εφαρμόζουν, είτε είναι ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, είτε είναι η Νέα Δημοκρατία και κολαούζητη στο Πασόκ, το Ποτάμι Ένωση Κεντρών, που και αυτοί για μνημόνιο λένε και λένε ότι μάλιστα μπορούν πιο αποτελεσματικά και πιο γρήγορα να το εφαρμόσουν. Θέλει μια άλλη πολιτική, η οποία και ανατρεπτική αυτών των πολύ κακών πραγμάτων που συμβαίνουν στο λαό και στη χώρα να είναι, και ρεαλιστική, να μπορεί σήμερα να εφαρμοστεί και όχι να λες την άλλη ζωή και στη Δευτέρα παρουσία. Και τρίτο, να είναι και βιώσιμη οικονομικά και κοινωνικά, δηλαδή να εξασφαλίζει καλύτερη ζωή του λαού μας και της νεολαίας μας και καλύτερη προοπτική για τη χώρα από αυτά που υπάρχουν σήμερα και μέχρι το 2060 με τα μνημόνια. Άρα, η βασική μας σκέψη εμάς είναι ότι πρέπει να μπει τέλος στα μνημόνια και να αντικατασταθούν τα μνημόνια από ένα σχέδιο ανάπτυξης φιλολαϊκό, με πρόσημο ταξικό, υπέρ συγκεκριμένων στρωμάτων της κοινωνίας, φιλολαϊκό πρόγραμμα, το οποίο θα έχει στον πυρήνα του την παραγωγική ανασυγκρότηση της οικονομίας. Δηλαδή την στήριξη, την αναβάθμιση της παραγωγικής βάσης της χώρας. Το πρώτο είναι αυτό. Και αυτό το σχέδιο το αναπτυξιακό που θα αντικαθιστά τα μνημόνια και το φιλολαϊκό θα βασίζεται κυρίως στον πρωτογενή και στο δευτερογενή τομέα, αγροτική οικονομία, βιομηχανία, βιοτεχνία, αλλά θα αξιοποιεί και θα στηρίζει κλάδους της οικονομίας που η Ελλάδα έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα. Που μέσα σε αυτούς τους κλάδους είναι και ο τουρισμός, που πρέπει να αναπτυχθεί όμως με ένα πιο ορθολογικό και επωφελή και για το λαό και για τη χώρα και για τους επαγγελματίες του κλάδου τρόπο. Δηλαδή κυρίως ποιοτικός τουρισμός, ο οποίος δεν θα είναι μόνο για 3 μήνες, για 2 ή για 4 για τον ήλιο και τη θάλασσα, θα είναι και για οικολογικά ζητήματα, θα είναι και για συνεδριακά, θα είναι και για επιστημονικά, θα είναι και για αρχαιολογικά και για μια σειρά πράγματα της χώρας. Και που κυρίως για να είναι βιώσιμος αυτός ο τουρισμός, να είναι βιώσιμη τουριστική ανάπτυξη όχι μόνο για συγκεκριμένους επιχειρηματίες, για να είναι και για το λαό και τους εργαζόμενους εκεί, θα πρέπει η πρώτη προϋπόθεση να δένεται με την εγχώρια παραγωγή, και στη Ζάκυνθο έχετε τέτοια πλεονεκτήματα και δυνατότητες, και με το λάδι, που όχι μόνο είναι για να χρησιμοποιείται εδώ, αλλά και εξαγώγημο είδος, που είναι ό,τι καλύτερο, και με τα σταφύλια και με τη σταφίδα και με άλλες παραγωγές που υπάρχουν, που και δυνατότητες να στηριχτούν από τις τουριστικές επιχειρήσεις έχουν και πρέπει να αξιοποιηθούν, αλλά και δυνατότητες εξωστρέφειας εξαγωγών μπορεί να έχουν. Άρα πρέπει να δεθεί με την τοπική οικονομία και φυσικά και με βιοτεχνία που θα τυποποιεί τα προϊόντα, γιατί δεν είναι δυνατόν το λάδι, το θεσπέσιο λάδι, το καλύτερο λένε μερικοί λάδι της Ζακίνθου σε όλο τον κόσμο, να πηγαίνει χύμα
Χίδιν ή σε Βαρέλια στην Ιταλία και τα συσκευαστήρια να υπάρχουν εκεί. Ναι, να υπάρχουν εκεί. Και να φεύγει από εδώ με 2, με 2,5, με 3 ή με 4 ευρώ στην πολύ καλύτερη. Γι' αυτό είπα, στην πολύ καλύτερη περίπτωση και να πουλιέται από εκεί 8 συσκευασμένο, 8, 12 και 16 ευρώ. Πάντως αναρωτιέμαι πραγματικά, εάν δεν είχαμε όλα αυτά τα πλεονεκτήματα που και εσείς αναφέρατε τώρα εδώ στη Ζάκυνθο, πόσο θα έπαιρνε το όχι στο δημοψήφισμα, έτσι? Ναι. Διότι το ομολογούν άπαντες ότι στη Ζάκυνθο δεν έχουμε αισθανθεί την κρίση στο βάθος που την έχει αισθανθεί το μεγαλύτερο μέρος της χώρας. Πολύ σημαντική. Είναι πολύ σημαντική παρατήρηση αυτή και τιμάει το λαό της Ζακύνθου και την νεολαία της αυτή η ψήφος. Άρα πρώτη προϋπόθεση είναι το τι χαρακτήρα θα έχει ανάπτυξη ο τουρισμό, γιατί το ξέρετε καλά στη Ζάκυνθο. Αν είναι με λογική all inclusive, δεν υπάρχει τίποτα να μείνει στην τοπική οικονομία, κάποιοι επιχειρηματίες και κάποιοι tour operators έξω. Και τώρα, χωρίς να έχουμε τίποτα με το γερμανικό λαό, με τη γερμανική άρχουσα τάξη τα έχουμε, ειδικά για την τουριστική πολιτική έχουμε Γερμανούς tour operators που κλείνουν τα ξενοδοχεία, γερμανικά αεροπλάνα που θα τους φέρνουν σε γερμανικά αεροδρόμια και στη Ζάκυνθο και σε ξενοδοχεία που δεν ξέρω στη Ζάκυνθο, αλλά έχω μια εικόνα από την υπόλοιπη Ελλάδα. Νομίζω ότι έχει ξεκινήσει. Οικονομικά συμφέροντα και η άρχουσα τάξη, η οικονομική ελίτ της Γερμανίας να αγοράζει. Δεν θα μένει τίποτα για το λαό εδώ και για την τοπική οικονομία. Και δεύτερη προϋπόθεση για ορθολογική ανάπτυξη της περιοχής είναι, τουριστική ανάπτυξη της περιοχής είναι να υποφελούνται όχι μόνο οι αγρότες, επαγγελματίες και άλλα στρώματα γύρω από τα ξενοδοχεία και τη σύντηση, αλλά και οι εργαζόμενοι σε τουριστικά επαγγέλματα, είτε σε ξενοδοχεία, είτε στην εστίαση, είτε σε μαγαζιά, οι οποίοι πρέπει και αυτοί να έχουν ένα μερτικό από τα ωφέλη της τουριστικής ανάπτυξης και όχι να είναι με μισθούς πείνας ή με μαύρη και ανασφάλιστη εργασία. Και με συνθήκες εργασίας που να είναι γαλέρας, όπως μου επιβεβαιώνει ο αγαπητός μου ο σύντροφος και συντονιστής εδώ της ΛΑΕ, ο Νίκος ο Ποταμίτης. Άρα είναι αυτές οι προϋποθέσεις. Τώρα, κοιτάξτε. Άλλη βασική προϋπόθεση εκτός από το σχέδιο φιλολαϊκής ανάπτυξης που θα αντικαθιστά τη λιτότητα, μέσα σε αυτά είναι η πάυση, διακοπή αποπληρωμής του δημόσιου χρέους, να χρησιμοποιηθεί διαπραγματευτικά για να μπορέσουμε να διαγράψουμε το δυνατό μεγαλύτερο μέρος. Εμείς δάμε το μεγαλύτερο μέρος του δημόσιου χρέους για να μπορέσει να πάρει ανάσα η χώρα. Είναι η συσάχθεια στους επαγγελματίες και στα φτωχά λαϊκά νοικοκυριά που χρωστάνε στις τράπεζες, στο δημόσιο, ασφαλιστικά ταμεία και τοπική αυτοδιοίκηση και διαγραφές χρεών τους να υπάρξουν, όπου είναι αδύνατο φτωχά λαϊκά στρώματα λόγω ανεργίας ή δραματικής μείωσης των μισθών τους στα χρόνια των δημοσίων να ανταποπληρώσουν, ή όπου υπάρχει έστω μια μικρή δυνατότητα αποπληρωμής, μια γενναία ρύθμιση που να μπορέσουν όλοι να ανταποκριθούν. Αυτό είναι και κοινωνικά δίκαιο, αλλά είναι και αναπτυξιακό μέτρο, γιατί θα μένει μια αγοραστική δύναμη στα νοικοκυριά ή στους μικρομεσαίους επαγγελματίες και αγρότες να μπορεί να κινείται η οικονομία. Στήριξη μισθών, συντάξεων, μέτρα αντιμετώπισης της ανεργίας, φορολογική πολιτική που θα ελαφρύνει τα μικρομεσαία στρώματα και τα λαϊκά στρώματα και θα επιβαρύνει τα πλούσια στρώματα, το μεγάλο πλούτο, τα μεγάλα κέρδη, και βέβαια προϋπόθεση για όλα αυτά, δημόσιες επιχειρήσεις να προστατευτούν από το ξεπούλημα, τράπεζες οι οποίες να περάσουν στον έλεγχο του δημοσίου και της κοινωνίας για να χρηματοδοτούν την ανάπτυξη και την κοινωνία και όχι τα κέρδη των τραπεζιτών. Αλλά για να γίνουν όλα αυτά, αυτό το πρόγραμμα που σας λέω, υπάρχει μια βασική προϋπόθεση. Η προϋπόθεση που θα μπορούσε να μας εμποδίσει να το πραγματοποιήσουμε είναι η συμμετοχή μας στην Ευρωζώνη. Είναι, πώς να το πούμε, ο σιδερένιος κλειός, ο οποίος μπαίνει στη χώρα και σου λέει μέχρι εδώ. Θυμάστε και με τον Τσίπρα, είπαν μέχρι εδώ, κλείνουμε την κάνουλα, σταματούμε τη χρηματοδότηση των τραπεζών. Για να μην έχουμε λοιπόν ανάγκη να μας κλείσουν την κάνουλα των τραπεζών και για να μην τους έχουμε ανάγκη με τα δάνειά τους, τα οποία τα συνοδεύουν με μνημόνια, με λιτότητα, με υποταγή και με υποτέλεια, ένας τρόπος υπάρχει. Να κόψουμε εθνικό νόμισμα, είτε θα το πούμε δραχμή, είτε νέα δραχμή, είτε όπως το πούμε, και να μας δώσει τη δυνατότητα αυτό το εθνικό νόμισμα, όχι μόνο να στηρίξουμε μεγάλες δημόσιες επενδύσεις για να δημιουργηθούν δουλειές και να κινηθεί η οικονομία, και τον ιδιωτικό τομέα, κυρίως μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που εφόσον δημιουργούν θέσεις εργασίας και σέβονται όλα όσα είπαμε πριν, εργασιακές σχέσεις, περιβάλλον και όλα αυτά τα πράγματα, και που θα μας δώσει τη δυνατότητα να στηρίξουμε μισθούς, συντάξεις, αγοραστική δύναμη λαϊκών νοικοκυριών πρώτα απ' όλα, και βεβαίως υγεία, δημόσια παιδεία, δημόσια υγεία, δημόσια πρόνοια. Να μην φτάσουμε στο φαινόμενο το νοσοκομείο τη Ζακύνθου, που είναι κόσμημα για τη Ζάκυνθο, να έχει μειωθεί ο προϋπολογισμός του και να είναι μικρότερος ακόμα και από αυτόν του παλιού νοσοκομείου και 50% λιγότερη δημόσια χρηματοδότηση από ό,τι είναι οι πραγματικές του ανάγκες.
Λέω σαν παράδειγμα, γιατί αυτή είναι η γενική κατάσταση στη δημόσια υγεία. Εντάξει, βέβαια η κυβέρνηση ισχυρίζεται και ο βουλευτής Ζακίνθου και Σταύρος Κοντονής, θα ήθελα την άποψή σας για τον ίδιο. Ισχυρίζεται ότι αυξήθηκε η χρηματοδότηση του νοσοκομείου επί των ημερών του ΣΥΡΙΖΑ σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ναι, τα πραγματικά στοιχεία λένε το ακριβώς αντίθετο. Πρώτο, ξέρετε ότι λείπουν ορισμένα στοιχειώδη πράγματα. Σας πω 3 που μου πάνε στο μυαλό αυτή τη στιγμή. Το πρώτο, λείπει το αναγκαίο ιατρικό, παραϊατρικό και διοικητικό προσωπικό. Νομίζω έχει μειωθεί, Νίκο, κατά 40% βέβαια, σε σχέση με την προμνημονιών περίοδο. Γιατί συνταξιοδοτούνται και γιατί συνταξιοδοτήθηκε πάρα πολλοί κόσμος, ο οποίος δεν έχει αναπληρωθεί. Μάλιστα, στοιχεία που έδωσε η ΠΟΕΔΗΝ χθες που ήμουνα στην Αθήνα, λέει ότι μόνο το 15% από όσους έφυγαν στη συνταξιοδότηση έχει αναπληρωθεί. Πράγμα που σίγουρα σημαίνει και εδώ. Το πρώτο στοιχείο είναι αυτό. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι υπάρχει η ΜΕΘ, η μονάδα εντατικής θεραπείας, με όλο τον εξοπλισμό, τον αναγκαίο, η οποία δεν έχει ακόμα λειτουργήσει. Τρίτο χαρακτηριστικό στοιχείο είναι ότι υπάρχουν οι εγκαταστάσεις, οι τεχνικές εγκαταστάσεις κυρίως των χειρουργείων, που δημιουργήθηκαν τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν εδώ και είναι γνωστά σε εσάς πολύ καλύτερα από εμάς, και που ενώ έγινε όλο αυτό το πράγμα, που ενώ ήρθε η Επιστημονική Επιτροπή του Υπουργείου να δει τις αιτίες, όχι μόνο τις αιτίες δεν αντιμετώπισε, αλλά η διοίκηση του νοσοκομείου και η κυβέρνηση δεν έλυσαν ένα από τα βασικά ζητήματα για να έχουμε ομαλή λειτουργία των χειρουργείων, που ήθελε ελάχιστα χρήματα, και που είναι ότι πρέπει να υπογραφούν ετήσιες τουλάχιστον συμβάσεις, ώστε να γίνεται ένας τεχνικός έλεγχος, συντήρηση, αποκατάσταση ή και προληπτικός, πρώτα απ' όλα προληπτικός και μετά αποκατάσταση βλαβών, εφόσον υπάρξουν όλου του ιατροτεχνικού εξοπλισμού. Με αποτέλεσμα ακόμα να υπάρχουν προβλήματα. Και το τέταρτο παράδειγμα τώρα που μου ήρθε στο μυαλό, που λέει ότι αυξήθηκαν, άμα είχε αυξηθεί η χρηματοδότηση, θα έκαναν εφημερίες, το πρόγραμμα εφημεριών του Ιουνίου στο νοσοκομείο της Ζακίνθου, και μετά τις 9 το βράδυ και ιδιαίτερα για 10 μέρες να λείπει χειρούργος από ενεργή εφημερία, δηλαδή από την παρουσία του στο νοσοκομείο, και να λείπει και αναισθησιολόγος. Μα για τις έκτακτες ανάγκες είναι οι ενεργές εφημερίες. Αν λοιπόν είχε αυξηθεί η χρηματοδότηση, θα υπήρχαν αυτά τα προβλήματα σήμερα στο νοσοκομείο της Ζακίνθου, για το οποίο επανειλημμένα έχουν θέσει και ο Σύλλογος των Γιατρών του Νοσοκομείου και ο Ιατρικός Σύλλογος και ο Σύλλογος Εργαζομένων του Νοσοκομείου και η ΛΑΕ και ο Νίκος ο Ποταμίτης που είναι και πρόεδρος των γιατρών, και έχουμε την τύχη να είναι και συντονιστής στην Νομαρχιακή Επιτροπή της ΛΑΕ στο νησί. Αλλήμον. Άρα δεν έχουν πραγματική βάση αυτά που λέει ο βουλευτής του νομού και είναι υπουργός Σταύρος Κοντονής. Για να κλείσουμε συν το θέμα, ναι, με όλες αυτές τις ελλείψεις που σας ανέφερα πριν, που μόλις κατέβηκα στο νησί πληροφορήθηκα ότι ενώ υπάρχουν αυτές οι ελλείψεις, και ελλείψεις μάλιστα και στις ενεργές εφημερίες και σε περίοδο που δεν είναι μόνο το αίσθημα ασφάλειας για τους ντόπιους, αλλά και δεκάδες χιλιάδες τουρίστες, έχω πληροφορηθεί το εντελώς απαράδεκτο, το εντελώς αντιδημοκρατικό, το εντελώς παράνομο, διευθυντής χειρουργικής να είναι στην καραντίνα, ουσιαστικά στην καραντίνα, διευθυντής αναισθησιολόγος να είναι ουσιαστικά στην καραντίνα, ενώ θα μπορούσαν να καλύψουν αυτές τις ανάγκες της ενεργού εφημερίας, και μάλιστα μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα εκδικητικό και τιμωρητικό, χωρίς να προκύπτουν από κανένα επίσημο επιστημονικό ή άλλο πόρισμα ευθύνες των συγκεκριμένων γιατρών, να αναγκαστούν και άλλοι γιατροί, είτε με γονικές άδειες είτε με άλλους τρόπους, να μην είναι ενεργοί στο νοσοκομείο αυτή τη στιγμή. Είναι απαράδεκτο με όλα αυτά τα προβλήματα που δημιουργούνται. Και να σας πω την αλήθεια, εγώ τουλάχιστον από ό,τι κατάλαβα, για να μιλήσουμε για το νοσοκομείο, αν έχουμε από το Α ως το Ω να πάρθουν κάποια μέτρα για να έχουμε μια δημόσια, δωρεάν, καθολική, όλων των κατοίκων του νησιού παροχή δημόσιας υγείας, το Α, σε αυτή την αλφαβήτα, την αλφαβήτα της ανάγκης για το νοσοκομείο, είναι να ξαναπιάσουν δουλειά, να ξαναγίνουν ενεργοί οι 4 αναγκαίοι γιατροί, οι οποίοι αυτή τη στιγμή με ευθύνη της διοίκησης του νοσοκομείου δεν είναι στη δουλειά τους και στο πόστο τους. Επειδή ξέρω ότι δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, αυτή τη στιγμή η χώρα αντιμετωπίζει ένα τεράστιο πρόβλημα με την διαχείριση των απορριμμάτων λόγω του προβλήματος με τους συμβασιούχους. Είναι ένα πρόβλημα που εμείς βιώσαμε για 6 μήνες, 7 περίπου, το χειμώνα που μας πέρασε. Βέβαια οι συνθήκες είναι διαφορετικές, οι θερμοκρασίες πολύ υψηλές, υπάρχει σοβαρότατος κίνδυνος υγειονομικός πλέον. Τελικά ποιος ευθύνεται για αυτή την κατάσταση στην οποία έχουμε βρεθεί σήμερα? Δεν ευθύνεται το ελεγκτικό συνέδριο, το οποίο διάβασε τους νόμους ψυχρά και αποφάσισε ότι οι νόμοι λένε πολύ συγκεκριμένα πράγματα, αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να εξακολουθούν να εργάζονται συμβασιούχοι? Ναι, πρώτα απ' όλα φέρουν ευθύνες οι κυβερνήσεις και οι προηγούμενες της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ και η σημερινή κυβέρνηση, γιατί αντί να κάνουν
το αυτονόητο, δηλαδή να καλύψουν τις πάγιες και διαρκείς ανάγκες των Δήμων με μόνιμο προσωπικό, με διαγωνισμούς του ΑΣΕΠ, με αξιοκρατικά φερέγγια και μετρήσιμα κριτήρια, συνέχιζαν το θεσμό του εκτάκτου και του συμβασιούχου μέχρι και σήμερα, κρατώντας σε ομηρία δεκάδες χιλιάδες εργαζομένων. Οι βασικές πολιτικές ευθύνες είναι δικές τους. Από εκεί και πέρα μπορεί να υπάρχει απόφαση του ελεγκτικού συνεδρίου, αλλά πρώτη φορά μας λένε τα τελευταία 7 χρόνια κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενες, ότι θέλουν να σεβαστούν απόλυτα μια απόφαση του ελεγκτικού συνεδρίου και ότι δεν έχουν πολιτικό και νομικό τρόπο με νομοθετική ρύθμιση να το λύσουν. Πρώτη φορά μας το λένε. Για το 4ο μνημόνιο της μειώσης των συντάξεων που προβλέπονται από 1η Πρώτου 19, το ελεγκτικό συνέδριο έβγαλε απόφαση με την οποία λέει ότι απαγορεύεται να θεσπίσεις μειώσεις των συντάξεων για χρονικό διάστημα που είναι αργότερα από τη χρονολογία την οποία νομοθετείς. Την έγραψαν στα πλεότερα των υποδημάτων τους. Όπως και αποφάσεις του ελεγκτικού συνεδρίου επί κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ που βγάλαν αντισυνταγματικές διατάξεις, που έβγαλαν αντισυνταγματική τη διάταξη για μειώσεις των συντάξεων που είχαν γίνει το 2012 ή για μειώσεις στα ειδικά μισθολόγια γιατρών, μηχανικών κλπ. Τις γράψανε όλες οι μνημονιακές κυβερνήσεις, και η σημερινή και οι παλιότερες, στα παλιότερα των υποδημάτων τους. Και επειδή έκανα υπουργός και ξέρω πώς κυβερνιέται ένα κράτος, μπορεί να υπάρχουν αποφάσεις του ελεγκτικού συνεδρίου, αλλά αν δημιουργούν πολύ μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα σε χιλιάδες οικογένειες στη χώρα μας και σε αυτούς που εργάζονται, αλλά κυρίως στους πολίτες με το πρόβλημα των σκουπιδιών, πάντα υπάρχει τρόπος με μια νεότερη νομοθετική ρύθμιση να αλλάξεις προηγούμενη και να λύσεις το πρόβλημα. Αρκεί να υπάρχει η πολιτική βούληση. Όταν υπάρχει η πολιτική βούληση, όλα τα ζητήματα λύνονται. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δημήτρη Στρατούλη, ο οποίος είχε την καλοσύνη να βρεθεί στη Ζάκυνθο και να έρθει βέβαια και στο στούντιο εδώ να έχουμε αυτή την πολύ χρήσιμη και ενδιαφέρουσα συζήτηση. Και εμείς σας ευχαριστούμε για τη συζήτηση που είχαμε στο πολύ φιλόξενο στούντιό σας και στο πολύ φιλόξενο σταθμό σας. Να θυμίσουμε ότι 8:30 το απόγευμα υπάρχει συγκέντρωση με τον κύριο Στρατούλη και τον. Στην αίθουσα της Περιφέρειας, της Περιφερειακής Ενότητας, και καλούμε τους πολίτες της Ζακίνθου, άντρες και γυναίκες και νέους, να έρθουν. Δεν θα κάνουμε μια ομιλία από καθέδρας, θα κάνουμε μια σύντομη εισαγωγή και από εκεί και πέρα θα γίνει μια πολύ εκτεταμένη συζήτηση πάνω στην εναλλακτική μας πρόταση, την εναλλακτική λύση δηλαδή, την οποία προτείνουμε για τη χώρα, με ποια βήματα θα πάμε, ποια μέτρα θα πάρουμε, ποιες προϋποθέσεις υπάρχουν για να την στηρίξουμε, και θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε όχι μόνο στην τρομοκρατία των πολιτικών και οικονομικών μας αντιπάλων, οι οποίοι λένε ότι αν η Ελλάδα βγει από το ευρώ είναι η καταστροφή, που δεν έχει καμία βάση, αλλά θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε και σε γνήσιες λαϊκές φοβίες και σε γνήσια και ειλικρινή ερωτήματα που έχει ο λαός μας, οι ενεργοί πολίτες, πάνω στο ενδεχόμενο να πάμε σε μια τέτοια διαφορετική πολιτική. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Να είστε καλά. Ένα σύντομο διαφημιστικό.